Αντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Το αγιαστήνε το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίσει του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Μέρος θα πεμπτύνει αυτό την χάρη της απολυτρώσεως στην ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθώμε. Που κατεβητήσει τη σύνταση τούτη στην καθαρτική της υπεροσίου τριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθώμε. Που φωτιστήνει μας φώτης μονογνώσεως και ευσεβίας δια της επιφυτήσεως του Αγίου σου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Που αναδεικτήνε το είδωρ τούτο από τρόπιον πάση υποβολής ορατών και αοράτων εχθρών του Κυρίου δεηθώμε. Που αξίαν γενέστη της αγάπη βασιλείας την αναπροπαρτιζομένη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της νυν προσερχομένης του Αγίου Φωτίσματι και της σωτηρίας αυτής του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του αναδεικτήν αυτήν την κατέραν φωτός και κληρονόμων των Ιωνίων αγαθών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του γενέστη αυτήν σύντητον και κοινωνών του θανάτου και της Αναστάσεως Χριστού του Θεού ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του διαφυλακτήν αυτή τη σχολή του βαπτίσματος και των αραβώνα του Πνεύματος, άσπυλων και αμόμητων εν τη ημέρα τη φοβεράν Χριστού του Θεού ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του γενέστη αυτή το είδωρ τούτων ουθρών πανηγενεσίας, εις άφεσιν αμαρτιών και έντιμα αυταρσίας του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του ριστήνε αυτήν και ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Λιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εύκος